Να δείξουμε τα έγγραφα στο σημείο αυτό, Στέφανε Χιό, να φέρουμε στο φως, γιατί πραγματικά είναι ντοκουμέντα, δεν είναι απλώς πληροφορίες, ρεπορτάζ, εκτιμήσεις. Είναι τα ντοκουμέντα, έγγραφα που είναι μέσα από τη δικογραφία. Προϊόν δημοσιογραφικού ρεπορτάζ. Αλλά αυτά δεν αφισβητούνται. Και από τα οποία λοιπόν προκύπτει ότι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, το έδειχνε και ο Άρης Σπίνος, από την Υποδιεύθυνση Ασφαλείας της Αλεξανδρούπολης υποβάλλεται η δικογραφία προς τον κύριο Εισαγγελέα Πλημελιωδικών Αλεξανδρούπολης, προς τον οποίο απευθύνθηκε και η κυρία Αντιλίνη. Αποστέλλεται συνοδεία αστυνομικών. Δικογραφία, η μία δικογραφία είναι σε βάρος τριών συλληφθέντων για παράνομη βία, ενώ ο πρώτος λέει τη χάνει επιπλέον κατηγορούμενος για προσωπικά δεδομένα κλπ. Κλπ. Αναφέρεται το περιστατικό, τι ακριβώς συνέβη κλπ. Και προσέξτε τώρα, υπάρχει και η κατάθεση, παιδιά, την κατάθεση του συνοριοφύλακα θέλω να δούμε. Έτσι, είναι η έκθεση του μάρτυρα, ο οποίος είναι συνοριακός φύλακας. Όχι, θα πάμε σε αυτή την. Στο δεύτερο, το δεύτερο έγγραφο. Παιδιά, εκεί που λέει λοιπόν έκθεση ένορκης εξέτασης μάρτυρα είναι ο συνοριοφύλακας. Το άλλο έγγραφο, παιδιά, το δεύτερο έγγραφο. Εδώ, ακριβώς αυτό. Ερώτηση κλπ. Κλπ. Είμαι συνοριακός φύλακας, υπηρετώ τάδε, τάδε, τάδε. Λάβαμε περί 17 και 30, αν θυμάμαι καλά, σήμα για να μεταβούμε στην περιοχή Όπισθεν Λίτλ, καθώς πολίτες είχαν να κινητοποιήσει άτομα τα οποία εμπλέκονταν σε εμπρισμό. Δεν τα λέμε εμείς. Τα λέει η κατάθεση του συνοριακού φύλακα. Μεταβαίνοντας στο σημείο βρήκαμε τον Τάδε και Τάδε, οι οποίοι μας υπέδειξαν 13 άτομα, 13 άτομα, άντρες, οι οποίοι προλίγου είχαν αποπειραθεί να προκαλέσουν εμπρισμό χρησιμοποιώντας αυτοσχέδια κατασκευή προς άναμα, οι οποία αποτελούνταν από δύο λάστιχα το ένα πάνω από το άλλο, παραγεμισμένα με πισαρισμένα ξερά σανίδια και στη θέση στη μέση της οποίας υπήρχε μία τρύπα προκειμένου να μπει το έφλεκτο υλικό. Και στο κέντρο αυτής υπήρχε μία μπάλα με αφρολέξ, το οποίο είναι εξαιρετικά έφλεκτο ως υλικό. Το αντικείμενο αυτό σας το παραδίδω, λέει ο συνοριοφύλακας. Κάτι άλλο στο σημείο δεν μπορέσαμε να βρούμε. Τα άτομα τα βρήκαμε μέσα στο τρέιλερ, τα οποία είχαν μεταφέρει εκεί ανωτέρω, καθώς ήταν αντιδραστικά και φοβήθηκαν για τη ζωή τους. Τους μεταφέραμε όλους στην περιοχή κλπ. Κλπ. Αυτό καταθέτει 22 του μήνα Αυγούστου, Αλεξανδρούπολη, ο συνοριοφύλακας. Τι γίνεται λοιπόν εδώ? Πάμε να δούμε και το τρίτο έγγραφο, την άλλη σελίδα. Από τη δικογραφία. Αυτό που είδαμε προηγουμένως. Οι κατηγορούμενοι, δώστε μου το άλλο έγγραφο, παιδιά. Όπως δήλωσαν οι κατηγορούμενοι, η αλλοδαπή ήταν επιθετική. Και κάποιοι εξ αυτών έφεραν μαχαίρι. Και για το λόγο αυτό τους ακινητοποίησαν περιορίζοντάς τους στο τρέιλερ κλπ. Και πάμε στην είδηση, αυτό που σας έδειξα και το δείξαμε και προηγουμένως στο έγγραφο. Για την υπόθεση έχει σχηματιστεί, λέει ο αστυνομικός υποδιευθυντής της Αλεξανδρούπολης, συναφής δικογραφία σε βάρος των αλλοδαπών, δηλαδή των 13, 25, όσων εξ αυτών εν πάση περιπτώσει, για απόπειρα εμπρισμού και παράνομη είσοδο στην ελληνική επικράτεια, η οποία σας υποβάλλεται με ξεχωριστό διαβιβαστικό έγγραφο. Άρα πού καταλήγουμε, κύριε Καψαμπέλη, σε αυτό? Καταλήγουμε ότι αυτό που έκανε. Λέω. Σωστά. Ναι, πού καταλήγουμε εκ του ρεπορτάζ ότι αυτό που έκανε η κυρία Εισαγγελέα του Αρείου Πάγου είναι εντολή. Διερευνήστε και το ένα και το άλλο. Το άλλο δεν το λέει το άλλο, διερευνήστε. Ακούστε, συγγνώμη, κύριε Καψαμπέλη, ποιο λέτε? Ότι διερευνήστε εδώ την καταγγελία ότι αυτοί είχαν στήσει ιστορία εμπρισμού. Αφού υποβάλλεται δικογραφία, κύριε Καψαμπέλη. Τι δεν καταλαβαίνετε? Πώς το λένε. Αφού υποβάλλεται δικογραφία. Μάλιστα. Ακούσουμε το Στέφανο. Η δικογραφία διερευνά. Ωραία. Στέφανε Χίο, πάνω σε αυτά θα τα δούμε όλα. Εδώ είμαστε. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Είναι αυτό το οποίο έχουμε δείξει και σήμερα στην εφημερίδα μας. Αυτό είναι το πραγματάκι. Αυτό το πραγματάκι. Πραγματάκι. Γι' αυτό μιλάει η υποδιεύθυνση. Τι, για να το ζουμάρουμε, τι είναι αυτό? Το πραγματάκι αυτό, το μπαλάκι. Μα, ακριβώς. Το έχουμε, το δείξατε κι εσείς. Αυτό, το χτεσινό, ακριβώς, ακριβώς. Μπαλάκι, τα ξερά σανίδια, τα λάστιχα. Ορίστε, τα λάστιχα.
Εδώ δίπλα είναι τα παλικάρια. Για αυτά τα παλικάρια δεν λέει. Ακριβώς. Και άλλα. Και αυτά τα παλικάράκια εδώ πέρα δεν λέει. Τα οποία εγκλώβησε ο Αλβανός κεφαλοκυνηγός. Για αυτούς δεν λέει. Πίσω από τα Λίτλ. Με το τρέιλερ. Για αυτούς δεν λέει. Για αυτούς που κάνει σήμερα έρευνα η κυρία Εισαγγελέα του Ρίου Πάγου και Ορδός Πράτη. Δικογραφία είναι εδώ, έγραφα τη δικογραφία. Για αυτούς δεν λέει, για αυτούς εδώ δεν λέει. Ακριβώς. Τους 15-25 πόσοι ήταν, πάση περιπτώσει. 13-18, δεν ξέρω, 25. Οι σαρδελωμένοι που λέει η Εισαγγελέα. Ορθά, ορθά το λέει. Και το μπαλάκι, το μπαλάκι. Λοιπόν, τι είναι αυτά τα μπαλάκια. Από πού έρχονται, από πού εφευρίσκονται τα μπαλάκια. Ποιος θα κατασκευάζει τα μπαλάκια. Άρα εδώ έχουμε να κάνουμε ένα οργανωμένο βάσει της δικογραφίας που δείξατε. Και του... Αυτό, μπράβο. Αυτό. Αυτό. Αυτό δείχνει, αυτό περιγράφει, αυτό ουσιαστικά αναλύει η δικογραφία που δείξατε. Το απόσπασμα της δικογραφίας που δείξατε. Παραπέμπονται λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι ή για απόπειρα εμπρισμού ή για καθολοκληρίαν εμπρισμό. Πού ξέρουμε αν αυτοί ήταν μαζί με τους άλλους, τους καημένους, τους απαρθρακωμένους, στο δάσος της Δαδιάς και έκαναν τα ίδια πράγματα. Άρα εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα ολοκληρωμένο σχέδιο εμπρισμού, ένα εμπριστικό σχέδιο προμελετημένης, προκατασκευασμένης, προσχεδιασμένης, προηλυμένης απόφασης. Από πού εκπορεύονται αυτά, κύριε Καψαμπέλη και κύριε Σπίνο? Ποιοι θέλουν το κακό, προσέξτε, στο κομβικό σημείο, κύριε Σπίνο, του λιμανιού της Αλεξανδρουπόλεως? Η βάση της Αλεξανδρουπόλεως είναι αμερικανική βάση. Πληροφορήθηκα πριν από λίγη ώρα ότι στο λιμάνι της Αλεξανδρουπόλεως έγινε αντικείμενο ιδιαίτερο από τον κύριο το Φιλέλληνα, τον Λόρδο Βίρονα της Ελλάδος, τον κύριο Μενέντες, με την συνάντηση που έκανα με τον κύριο Μητσοτάκη. Εκεί συζήτησαν εκτενώς για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, αλλά δεν βρήκαν να πούν μια κουβέντα ότι καίγονται όλα τα περίχωρα και όλη η ζώνη που επεκτείνεται μέχρι τις Άπες και την Κύλη, το χωριό Κύλη, που τώρα βρίσκεται σε έξαρση, 5 χιλιόμετρα από τα ελληνοτουρκικά σύνορα. Δεν βρήκαν να πούν μια κουβέντα ότι καίγεται το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, ενώ ουσιαστικά ετοιμάζουν το λιμάνι της Αλεξανδρουπόλεως ως πόλο, προσέξτε, ως πόλο ελλημενισμού, ως όρμο ελλημενισμού των Ελλήνων εφοπλιστών, οι οποίοι θα κουβαλάνε τα σιτηρά πηγαίνοντας και ερχόμενοι στην Ουκρανία, σε όλο τον κόσμο. Ποιος δεν ήθελε ή ποιος πίεζε να γίνει το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, η αμερικανική βάση, ο όρμος, ο ελλημενισμός των Ελλήνων εφοπλιστών για το κουβάλιμα των σιτηρών πρώτον και δεύτερον για την ανανέωση και την αναβάπτιση της αμερικανικής βάσης της Αλεξανδρουπόλεως. Μην ξεχνάμε ότι αυτή την ώρα έχει φωτιά σε τεράστια έκταση στην ευρύτερη περιοχή αμερικανικής βάσης. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι, τους χαλάει τη σούπα η επίσκεψη πολιτικών αρχηγών και συγκεκριμένα πατριωτών πολιτικών αρχηγών όπως είναι ο κ. Βελόπουλος, γιατί ήταν μια αναστάτωση. Γιατί τους χαλάει τη σούπα? Τι φοβούνται? Τι φοβούνται? Γιατί διώκουν τους πολίτες, το είπε ο αρχηγός του κόμματος. Διώκουν τους πολίτες. Δεν τους αφήνουν να κάνουν, να προστατεύσουν το ποιό τους και την περιουσία τους. Γιατί φοβούνται? Τι φοβούνται? Είναι κάποια εύλογα ερωτήματα που μπορεί να μας απασχολήσουν περισσότερο τις επόμενες ημέρες. Είναι απολύτως βέβαιο ότι τα ερωτήματα αυξάνονται και πολλαπλασιάζονται. Γι' αυτό ξαναλέω και ξαναδείξτε μου πριν πάμε στο διάλειμμα τα έγγραφα, γιατί αυτά δεν θα τα δείτε πουθενά αλλού. Όχι, ξαναλέω, γιατί δεν μπορούν να τα βρουν ή δεν τα έχουν. Δεν θέλουν να τα δείχνουν. Γιατί χαλάνε το αφήγημα. Όπως το παρακολουθούμε τώρα τις τελευταίες ώρες. Εγώ ξαναλέω το ρεπορτάζ, λέμε. Ποιοι άλλοι εμπλέκονται, αν οι άνθρωποι. Άνθρωποι όλοι απανθρακώθηκαν, εμπλέκονταν, συνδέονταν ή όχι, εγώ δεν το ξέρω. Λέω όμως ότι τα έγγραφα, τα επίσημα από τη δικογραφία, λένε συγκεκριμένα πράγματα. Το ένα λέει ότι ο μάρτυρας, ο συνοριοφύλακας, περιγράφει
ότι βρήκε μηχανισμό, δείξαμε και τα πλάνα προηγουμένως, μηχανισμό εμπρισμού από τους 13, 18, 25 πόσοι ήταν και το οποίο παρέδωσε στις αρχές, βασικός μάρτυρας. Και το δεύτερο είναι ότι ο αστυνομικός υποδιευθυντής που διεξήγαγε την προανάκριση εκεί της Αλεξανδρούπολης και διαβίβασε στον κύριο Εισαγγελέα Πρωτοδικών Αλεξανδρουπόλεως, μας ενημερώνει ότι υπάρχει και άλλη δικογραφία σε βάρος των αλλοδαπών αυτών για απόπειρα εμπρισμού και παράνομη είσοδο στην ελληνική επικράτεια. Αυτά λοιπόν πρέπει να αντιμετωπίζονται και ειδησογραφικά και ουσιαστικά κατά τη γνώμη μας με μια ισοτιμία, με μια ισομέρεια και όχι με μια μονομέρεια.